Είμαστε εδώ στο αεροδρόμιο του Σάο Πάολο, στο εσωτερικό όμως, όχι στο αεροδρόμιο των εξωτερικών. Γκονγκόνιας, νομίζω κάπως έτσι λέγεται το αεροδρόμιο, δεν είμαι στον Καρανάζ ή όπως. Και ετοιμαζόμαστε να φύγουμε για Ρίο. Πάμε για ένα τρίμερο, να δούμε την πόλη. Βέβαια λέει ότι θα έχει μάλλον άσχημο καιρό με βροχές. Θα δούμε, θα πάμε να δούμε τα βασικά αξιοθέατα, θα περάσουμε και ένα tour στις φαβέλες. Ελπίζουμε να γυρίσουμε όλοι άνθικτοι, ακέραιοι και να είμαστε με όλα μας τα πράγματα πίσω. Οπότε λοιπόν περιμένουμε. Γενικότερα είναι καλό, λένε, στο αεροδρόμιο το εσωτερικό του Σαο Πάολο να έρχεσαι νωρίς, γιατί έχει πολλή κίνηση συνήθως στο αεροδρόμιο. Όπως επίσης είναι καλό να έρχεσαι νωρίς, γιατί έχει κίνηση στο δρόμο. Γίνεται της τρελής. Τεράστιοι δρόμοι, αλλά γίνεται της τρελής. Άρα λοιπόν πάμε για ένα τρίμερο, θα δούμε τι θα προλάβουμε να δούμε. Η πρώτη επαφή με το Ρίο ντε Τζανέιρο σου δίνει αμέσως να καταλάβεις γιατί την αποκαλούν Cidade Maravilhosa, δηλαδή θαυμάσια πόλη. Και η αλήθεια είναι πως διαφέρει από οποιαδήποτε άλλη μεγαλούπολη της Βραζιλίας. Δεν έχει τον ατελείωτο γκρίζο ορίζοντα του Σάο Πάολο. Εδώ, ο πολεοδομικός ιστός σπάει συνεχώς από τεράστιους γρανιτένιους βράχους και πυκνή βλάστηση. Γι' αυτό και το Ρίο είναι μια πόλη γεμάτη τούνελ. Είναι ο μόνος τρόπος για να συνδεθεί η βόρεια ζώνη με τη νότια και το κέντρο, περνώντας κυριολεκτικά μέσα από τα βουνά. Κοιτώντας έξω από το παράθυρο, βλέπεις καθαρά την ιδιόμορφη γεωγραφία που καθορίζει και την κοινωνία αυτής της πόλης. Στα ίσια κομμάτια, στο επίπεδο της θάλασσας, απλώνεται η λεγόμενη άσφαλτος με τις κανονικές συνοικίες. Αλλά αν σηκώσεις το βλέμμα ψηλά, στους λόφους, θα δεις να σκαρφαλώνουν οι φαβέλες. Στο Ρίο, σε αντίθεση με άλλες πόλεις του κόσμου, οι πλούσιοι ζουν χαμηλά και οι φτωχοί έχουν τη θέα. Η κίνηση στους δρόμους είναι έντονη, ναι, αλλά η ατμόσφαιρα παραμένει κάπως πιο ανθρώπινη. Οι Καριόκας, οι κάτοικοι του Ρίο δηλαδή, έχουν έναν δικό τους ρυθμό. Είναι μια πόλη εργαζόμενη, μια μητρόπολη εκατομμυρίων που όμως δεν χάνει ποτέ την επαφή της με τη θάλασσα και τη χαλαρότητα. Καλώς ήρθατε στο Ρίο.
έχουμε φτάσει στην Ιπανέμα. Εδώ βέβαια ήρθαμε, πήγαμε στο δωμάτιο, έριξε και μια ωραία βροχούλα, αλλά πίσω μου εδώ βλέπετε ένα από τα πιο γνωστά αξιοθέατα της πόλης. Με συννεφιά αρκετή, εδώ ατλαντικός κόσμος, η παραλία τεραστίων διαστάσεων, όπως το ξέρουμε, και είναι πάρα πολύ ωραία η αίσθηση. Μόλις φτάσαμε θα περπατήσουμε στην πόλη, θα γυρίσουμε, ακόμη δεν ξέρω τίποτα. Θα τα μάθουμε όλα, η παραλία φαίνεται τεράστια και φυσικά έχουμε γυρίσει και έχουμε πει ότι θα ξημερώσουμε, θα βγούμε και το πρωί για να δούμε την Ανατολή. Σας αφήνω προς το παρόν για να συνεχίσω την περιήγηση στην πόλη και να μάθω και να δω όσα μπορώ. Η ακτή χωρίζεται σε πόστους, τους σταθμούς των ναυαγοσωστών και κάθε πόστο συγκεντρώνει διαφορετικό κόσμο. Στο 9 θα δεις τους νέους και τους καλλιτέχνες, στο 8 την LGBTQ κοινότητα, ενώ στο 10 τις οικογένειες και την ελίτ. Προχωράμε προς τον βράχο Αρποαδόρ. Το όνομά του σημαίνει αυτός που καμακώνει, γιατί παλιά κυνηγούσαν φάλαινες εδώ. Σήμερα είναι το σπίτι των σέρφερ και είναι ένα από τα σημεία στο Ρίο που μπορείς να δεις τον ήλιο να δει μέσα στη θάλασσα. Είμαστε εδώ πέρα για το Χριστό το Λυτρωτή. Είναι 7 παρά 20 το πρωί. Έχουμε ξυπνήσει από τις 5.30 για να προλάβουμε να ετοιμαστούμε και να έρθουμε. Με μια ουρά η οποία μεγαλώνει όσο περνάει η ώρα. Για να μπούμε σε αυτό εδώ πέρα το τρενάκι που βλέπετε είναι πίσω μου. Έφυγε. Δεν είναι πίσω μου, έφυγε ένα τρένο πριν. Για να μπούμε εδώ πέρα και να μπούμε πάνω. Είναι η μόνη ώρα που έχει λιγότερο κόσμο σε σχέση με μέσα στην ημέρα. Οπότε πάμε να δούμε τι θα αντιμετωπίσουμε. Ανεβήκαμε και στο άγαλμα του Χριστού, αυτό που βλέπετε εδώ πέρα πίσω μου. Ανεβήκαμε με το τρενάκι. Η θέα φυσικά είναι εκπληκτική και απίστευτη. Τα βλέπετε εδώ πέρα πίσω μου. Οπότε κάναμε και μία-δυο στάσεις γιατί θέλαμε να δώσουμε και κάποια πράγματα στους υπαλλήλους που ήταν εδώ πέρα και να τους αφήσουμε. Ανεβήκαμε. Η θέα, πάλι θα το πω, είναι απίστευτη. Το άγαλμα είναι πολύ ψηλό. Από μέσα έχει χώρο για να μπορέσει να ανεβεί κάποιος άμα χρειαστεί επάνω. Απαγορεύεται βέβαια στους επισκέπτες. Επιτρέπεται μόνο σε αυτούς που το συντηρούν ή αν δώσει η εκκλησία κάποια ειδική άδεια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Φυσικά, επειδή ήρθαμε πρωί-πρωί με το που βγήκαμε από το τρενάκι και αρχίσαμε να ανεβαίνουμε, παγώσαμε γιατί φυσάει εδώ πέρα πάνω και το καλύτερο απ' όλα, περιμέναμε να μπούμε στο άγαλμα, στον χώρο του αγάλματος, γιατί είχε έναν ιερέα ο οποίος μας διάβαζε και μετά μας έρινε με αγίασμα. Και φυσικά χάρηκε πάρα πολύ που ήμασταν Έλληνες και ξέρανε που είναι νομίζω και το Πάτερ ημών. Αλλά απολαύστε το, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. Το ταξίδι για την πιο διάσημη κορυφή του Ρίο ξεκινάει από χαμηλά, με το ιστορικό Τρέμ do Corcovado. Πολλοί νομίζουν ότι το τρενάκι φτιάχτηκε για τους τουρίστες μετά το άγαλμα. Η αλήθεια όμως είναι πως αυτή η σιδηροδρομική γραμμή είναι παλαιότερη από τον ίδιο τον Χριστό. Εγκαινιάστηκε το 1884 από τον αυτοκράτορα Πέτρο τον Δεύτερο και είναι ένα μικρό τεχνολογικό θαύμα για την εποχή του, καθώς ανεβαίνει μια απίστευτα απότομη κλίση. Μάλιστα, χωρίς αυτό το τρένο, το άγαλμα μάλλον δεν θα υπήρχε σήμερα, αφού αυτό μετέφερε τα τεράστια κομμάτια του μνημείου στην κορυφή για να συναναμολογηθούν.
Καθώς ανεβαίνουμε, βυθιζόμαστε στο Εθνικό Πάρκο Τιχούκα. Μπορείτε να δείτε πόσο πυκνή είναι η βλάστηση. Είναι δύσκολο βέβαια να πιστέψει κανείς πως τον 19ο αιώνα αυτό το βουνό ήταν σχεδόν γυμνό. Οι μεγάλες φυτείες καφέ είχαν καταστρέψει τα πάντα, προκαλώντας ξηρασία στην πόλη. Τότε πάρθηκε μια ιστορική απόφαση, μια μαζική αναδάσωση. Εκατοντάδες χιλιάδες δέντρα φυτεύτηκαν ένα προς ένα με ανθρώπινο χέρι σε διάστημα 13 ετών. Αυτό που βλέπετε σήμερα είναι το αποτέλεσμα εκείνης της προσπάθειας. Είναι το μεγαλύτερο αστικό δάσος στον κόσμο που δημιουργήθηκε από τον άνθρωπο και σήμερα φιλοξενεί πιθήκους, τουκάν και σπάνια χλωρίδα. Και μετά από 20 λεπτά διαδρομής, φτάνουμε στα 710 μέτρα. Στην κορυφή, ο Χριστός Λυτρωτής, το σύμβολο της Βραζιλίας και ένα από τα 7 θαύματα του σύγχρονου κόσμου. Στέκεται εδώ από το 1931. Αν πλησιάζετε κοντά, θα δείτε ότι το μεγάλο μυστικό της αντοχής του δεν είναι απλά το μπετόν. Η εξωτερική του επιφάνεια είναι ένα γιγαντιαίο μοσαϊκό. Καλύπτεται από 6 εκατομμύρια μικρά τριγωνικά πλακίδια από σαπουνόπετρα. Οι μηχανικοί επέλεξαν αυτό το υλικό γιατί είναι μαλακό στην αφή, αλλά εξαιρετικά ανθεκτικό στις καιρικές συνθήκες. Υπάρχει όμως και μια συγκινητική λεπτομέρεια. Τα πλακίδια αυτά τα κολλούσαν πάνω σε δίχτυα γυναίκες εθελόντριες στις εκκλησίες πριν τα στείλουν στο εργοτάξιο. Λέγεται ότι πολλές από αυτές έγραφαν τα ονόματα των αγαπημένων τους ή ευχές στην πίσω πλευρά των πλακιδίων. Έτσι, ο Χριστός δεν είναι απλά ένα μνημείο τέχνης, αλλά κουβαλάει πάνω του τις κρυφές προσευχές χιλιάδων ανθρώπων. Από εδώ πάνω, η γεωγραφία του Ρίο ξεδιπλώνεται μπροστά σου σαν χάρτης. Μπορείς να δεις τον κόνο του Σουγκαρλόβ, δηλαδή το σαχαρόψωμο, τη λιμνοθάλασσα Λαγκόα, τις παραλίες της Κόπα Καμπάνα και της Ιπανέμα, αλλά και το θρυλικό γήπεδο Μαρακανά. Ο Χριστός με τα ανοιχτά χέρια μοιάζει να αγκαλιάζει όλη την πόλη, τις πλούσιες γειτονιές και τις φτωχές χωρίς καμία διάκριση. Είναι η στιγμή που καταλαβαίνεις γιατί αυτή η πόλη έχει τόση ενέργεια. Μια γρήγορη στάση στην Κόπα Καμπάνα, την πριγκίπισσα της θάλασσας. Προσέξτε το διάσημο πεζοδρόμιο με το ασπρόμαυρο κυματιστό σχέδιο. Σχεδιάστηκε από τον τοπιογράφο Μπέρλ Μάρξ για να θυμίζει τα κύματα του Ατλαντικού και είναι φτιαγμένο από πέτρες που έφεραν από την Πορτογαλία. Η τελευταία μας μέρα στο Ρίο δεν θα είναι χαλαρή, η αλήθεια είναι, γιατί σήμερα θα κάνουμε έναν πολύ γρήγορο tour στο κέντρο της πόλης. Το κέντρο της πόλης δεν είναι η Ιπανέμα και Κόπα Καμπάνα. Είναι από το Ποταφόγκο και πάνω. Θα πάμε να δούμε κάτι σκαλιά που είναι έτσι πολύ γνωστά εδώ πέρα. Θα δούμε τον καθεδρικό του ναό, ο οποίος είναι σαν πυραμίδα. Θα δούμε πολλά πράγματα, θα σας τα δείξω. Είναι πολύ γρήγορη μέρα σήμερα, γιατί με το που τελειώσουμε με αυτό, κάπου ενδιάμεσα ή πριν ή μετά, τέλος πάντων, θα πάμε να φάμε και brunch και αμέσως μετά έχουμε κλείσει tour στις φαβέλες, οι οποίες βέβαια είναι από την άλλη πλευρά της πόλης, για να μπορέσουμε να δούμε και το συγκεκριμένο. Άρα λοιπόν σήμερα ξεκινάμε, έχουμε ξυπνήσει από τις 5:30-6 ώρα το πρωί, έχουμε βγει, έχουμε πάει στο σούπερ μάρκετ να πάρουμε κάτι να τσιμπήσουμε. Τα γνωστά, τα αναμενόμενα. Έχουμε βάλει τα ντυλιακά μας γιατί έχουμε ήδη αρπάξει χρωματάκι μέχρι εδώ το κλασικό. Και πάμε, θα σας τα δείξω όλα και θα σας τα πω στην πορεία επίσης.
Αφήνουμε τις παραλίες για να καθούμε στο πιο διάσημο έργο τέχνης του δρόμου. Καλώς ήρθατε στην Εσκανδάρια Σελαρών. Η αλήθεια είναι πως κανείς δεν είναι απόλυτα σίγουρος, ωστόσο οι φήμες λένε ότι τα σκαλιά είναι μεταξύ 2,15 και 2,50. Και αυτό γιατί το έργο ήταν ζωντανό. Ο καλλιτέχνης άλλαζε συνέχεια τα πλακάκια, κάνοντας τη σκάλα να μεταμορφώνεται μέρα με τη μέρα. Όλα ξεκίνησαν το 1990, όταν ο χιλιανός Χόρχε Σελαρών αποφάσισε να φτιάξει τα χαλασμένα σκαλιά έξω από το σπίτι του. Στην αρχή οι γείτονες γελούσαν με τις παράξενες επιλογές του. Εκείνος όμως συνέχισε ακάθεκτος, καλύπτοντας τους τοίχους με αυτό το έντονο κόκκινο χρώμα, το αγαπημένο του, και συμβόλιζε το πάθος αλλά και την καταγωγή του. Σήμερα υπάρχουν εδώ πάνω από 2.000 πλακάκια από 60 διαφορετικές χώρες. Πολλά τα έστελναν τουρίστες για να γίνουν κομμάτι αυτού του μοσαϊκού, ενώ αν προσέξετε, θα δείτε παντού ζωγραφισμένη τη φιγούρα μιας εγγύου γυναίκας. Είναι το μεγάλο μυστικό του έργου, μια αναφορά σε ένα προσωπικό πρόβλημα από το παρελθόν του Σελαρών που ποτέ δεν αποκάλυψε σε κάποιον. Ο ίδιος έλεγε συχνά ότι αυτό το όνειρο θα τελειώσει μόνο τη μέρα του θανάτου μου. Και δυστυχώς, το 2013 βρέθηκε νεκρός πάνω σε αυτά τα σκαλιά που τόσο αγάπησε. Άφησε όμως πίσω του ένα μνημείο χαράς, τον δικό του μεγάλο φόρο τιμής στον λαό της Βραζιλίας. Κατηφορίζοντας από τα σκαλιά, φτάνουμε στο Άρκος ντα Λάπα. Αυτό το λευκό υδραγωγείο του 18ου αιώνα κάποτε έφερνε νερό στην πόλη. Σήμερα πάνω στις 42 καμάρες του περνάει το ιστορικό κίτρινο τραμ. Ακριβώς από πίσω, η απόλυτη αρχιτεκτονική έκπληξη, ο Μητροπολιτικός Καθεδρικός Ναός. Εξωτερικά θυμίζει πυραμίδα των Μάγια από τσιμέντο. Αλλά μόλις μπεις μέσα, η ατμόσφαιρα αλλάζει. 4 τεράστια βιτρό ύψους 60 μέτρων δημιουργούν έναν φωτεινό σταυρό στην οροφή. Βγαίνοντας όμως έξω, η πραγματικότητα σε προσγειώνει. Η περιοχή γύρω από τον ναό είναι γεμάτη άστεγους ανθρώπους. Είναι η πιο σκληρή αντίθεση του Ρίο. Η ιερότητα του χώρου δίπλα στην απόλυτη κοινωνική εγκατάλειψη. Προχωρώντας στην πλατεία Συνελάντια, το σκηνικό θυμίζει ξαφνικά Ευρώπη. Εδώ κάποτε χτυπούσε η καρδιά της χρυσής εποχής του Ρίο. Το θέατρο Μουνισιπάλ είναι εμπνευσμένο από την όπερα του Παρισιού, με μάρμαρα και χρυσό. Δίπλα η Εθνική Βιβλιοθήκη, η μεγαλύτερη στη Λατινική Αμερική, που δημιουργήθηκε όταν η βασιλική οικογένεια της Πορτογαλίας μετέφερε εδώ χιλιάδες βιβλία τον 19ο αιώνα. Είμαστε στην πλατεία Αραγκώας, τα βλέπετε εδώ πέρα όλα πίσω μου. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να είμαι λίγο προσεκτικός όπως το γράφω, γιατί εδώ πέρα πίσω μου αυτό που βλέπετε είναι, νομίζω, είναι η Εθνική Βιβλιοθήκη. Απέναντι εκεί πέρα, το πίσω εδώ είναι η όπερα, εδώ πιο πάνω είναι η Τράπεζα της Βραζιλίας. Γενικότερα είναι όλα εδώ πέρα γύρω μαζεμένα, αλλά ταυτόχρονα μαζί με όλα αυτά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι φαίνονται εξαθλιωμένοι. Και είναι λίγο περίεργο, οπότε το τραβάω αυτό απλά για να σας το πω. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε και θα σας τα περιγράψω όταν θα είμαι σε ένα ασφαλέστερο μέρος.
Και πριν φύγουμε, μια ματιά στην άλλη πλευρά, στη Ρωσίνια. Μην ξεγελιέστε, δεν είναι απλά μια φτωχογειτονιά αυτή η φαβέλα. Με πάνω από 100.000 κατοίκους, είναι μια αυτόνομη πόλη μέσα στην πόλη. Έχει δικές της τράπεζες, τηλεοπτικό κανάλι, το TV Rock και μια οικονομία εκατομμυρίων. Τα σπίτια είναι χτισμένα το ένα πάνω στο άλλο σε στενά σοκάκια που λέγονται μπέτσους. Εδώ ζουν οι άνθρωποι που κρατούν το ορίο ζωντανό. Δεν θα πω πολλά, η αλήθεια είναι αυτή τη στιγμή. Είμαστε πάνω σε μια φαβέλα, είμαστε σε ένα από τα σημεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την κάμερα, γιατί σε πάρα πολλά σημεία απαγορεύεται για ευνόητους λόγους. Έτσι, αυτό το τραβάω, η θέα είναι εκπληκτική στο σημείο που βρισκόμαστε. Για να μπορέσουμε να τη δούμε, μας ζητήσανε 5 ρεάλ βραζιλιάνικα. Και επίσης είναι τέτοια επιχείρηση αυτή τη στιγμή εδώ πέρα αυτό το πράγμα που πουλάει ποτά, μαλακίες στον Αντάλλο και τις αφήνουν κανένα τέτοιο εδώ πέρα. Επιχείρηση τρελή. Αλλά η θέα είναι απίστευτη. Και κάτι που αντιλαμβάνεσαι μόνο όταν βρεθείς εδώ. Η τοποθεσία της είναι στρατηγική. Η Ρωσίνια είναι σφινωμένη ακριβώς ανάμεσα στο Σάο Κονράντο και την Καβέα, δύο από τις πλουσιότερες συνοικίες του Ρίο, γι' αυτό και έχει αποκτήσει μετρό. Επίσης, προσέξτε τα χιλιάδες μπλεγμένα καλώδια ρεύματος στους στήλους. Οι ντόπιοι τα λένε γκάτος, αλλά και τη θέα από ψηλά. Είναι ειρωνικό, η αλήθεια είναι, αλλά λόγω του υψομέτρου, τα σπίτια στη Ρωσίνια έχουν συχνά πολύ καλύτερη θέα στον ωκεανό από τα 5 ξενοδοχεία που βρίσκονται ακριβώς από κάτω τους. Φτάσαμε και στο αεροδρόμιο του Σάο Πάολο, του Ρίο ντε Τζανέιρο. Κάπου εδώ ήρθε η ώρα να τελειώσει το ταξίδι μας. Γυρίζουμε στο Σάο Πάολο, να συνεχίσουμε τις διακοπές μας στη Βραζιλία και φυσικά να δούμε το υπόλοιπο της πόλης εκεί. Η εμπειρία στο Ρίο ντε Τζανέιρο ήταν μοναδική. Ήταν πάρα πολύ εντυπωσιακό όλο αυτό και αυτή είναι η αντίθεση ανάμεσα στους πλούσιους και στους φτωχούς. Ήταν κραυγαλαία, δεν ήταν απλά εντυπωσιακή. Η πόλη είναι απίστευτη. Δεν καταφέραμε να κάνουμε μπάνιο γιατί είχε όλες τις μέρες κύμα. Αλλά στο τέλος είδαμε ότι έπρεπε να πάμε στην Ποταφόγκο για να κάνουμε μπάνιο, το οποίο ήταν τόσο ήρεμο το νερό εκεί πέρα, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Κτίρια ψηλά, ουρανοξύστες και από πίσω παράγκες. Είναι μια εμπειρία το Ρίο από μόνο του και νομίζω ότι θα σας αρέσει. Σίγουρα έχει μια επικινδυνότητα, εγώ δεν το φοβήθηκα τόσο πολύ, αλλά γενικότερα είναι κάτι το οποίο αξίζει να το δείτε για να δείτε ότι ο κόσμος δεν είναι τέλεια πλασμένος, αν και το ξέρουμε. Αυτά από το Ρίο. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος. Κοιτάζοντας την πόλη καθώς φεύγουμε, αυτό που μένει τελικά είναι η απίστευτη γεωγραφία. Δεν βλέπεις κάπου αλλού στον κόσμο ζούγκλα, ουρανοξύστες, φαβέλες και ωκεανό, όλα στριμωγμένα στο ίδιο πλάνο. Ήταν ένα ταξίδι γεμάτο, με πολλές πληροφορίες και ακόμα περισσότερες εικόνες. Ελπίζω να το απολαύσατε όσο κι εγώ. Μέχρι το επόμενο ταξίδι, γεια σας!